Ζακίνθου, είμαστε ίδιοι πάνω κάτω, με κοινή ιστορία και κοινά πάθη. Θα ήθελα να πω μόνο πώς ξεκίνησε το βιβλίο. Η ιδέα ήρθε επειδή κάποια στιγμή άρχισε να με οδηγείται ένας οικογενειακός φίλος ηλικιωμένος για την κατοχή στη Ζάκυνθο. Μια περίοδο που εγώ αγνοούσα ως προς το τι είχε γίνει στη Ζάκυνθο. Γιατί προφανώς η κατοχή είναι κάτι που μαθαίνουμε στο σχολείο, στις εθνικές επετείους, αλλά κανείς δεν μας είχε πει πώς είχε αντιμετωπίσει η Ζάκυνθο στην κατοχή. Και ψάχνοντας, βρήκα πάρα πολύ όμορφα και περίεργα περιστατικά και γεγονότα που έδειχναν και την καλή και την κακή φύση του ανθρώπου. Ξεκινώντας από την κακή όψη, μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση η αφήγηση του Στραβόλεμου που ήταν ο γαμπρός του τότε Μητροπολίτη Ζακίνθου για την ημέρα που ήρθαν οι Ιταλοί στη Ζάκυνθο με ένα υδροπλάνο το οποίο προσαλάσσωσαν στο λιμάνι και παρότι έρχονταν ως κατακτητές υπήρχαν πάρα πολλοί Ζακυνθινοί που πήγαν να τους προϋπαντήσουν δεχόμενοι τους ως απελευθερωτές, δεν ξέρω. Και ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν στάθηκαν μόνο εκείνη τη μέρα, ήταν άνθρωποι που δούλεψαν μαζί τους, βοήθησαν τους Ιταλούς, πρόδιδαν άλλους Ζακυνθινούς και μου δημιούργησε πολύ κακή εντύπωση ότι μετά την κατοχή και μετά τον πόλεμο κανείς από αυτούς δεν τιμωρήθηκε και δεν λογοδότησε για τις πράξεις στην κατοχή. Ήταν άνθρωποι που συνέχισαν να ζουν στη Ζάκυνθο, είχαν τα πλούτη και τα κέρδη που τους είχε αποφέρει ο πόλεμος. Στον αντίποδα όμως αυτών των ανθρώπων υπήρχαν οι άνθρωποι που έκρυψαν τους Εβραίους στην κατοχή με αυτοθυσία, γιατί αν τους ανακάλυπταν οι Γερμανοί τους περίμενε μόνο ο θάνατος, ξέρουμε πως φέρναν οι Γερμανοί σε αυτές τις περιπτώσεις. Και παρότι ο πληθυσμός τότε των Εβραίων ήταν περίπου 275 άτομα, κρύφτηκαν, φυγαδεύτηκαν και κανείς δεν πρόδωσε το μυστικό. Κανένας στο νησί δεν είπε ποτέ πού ήταν αυτοί οι άνθρωποι, κάνοντας τη Ζάκυνθο το μοναδικό μέρος στον κόσμο από όσο ξέρω και από όσο έχει αναγνωρίσει και το κράτος του Ισραήλ επίσημα, ως το μοναδικό μέρος όπου κανείς Εβραίος δεν συνελήφθη κατά τη διάρκεια της κατοχής. Πείθηκα γιατί μάθαινα για μια εποχή και για έναν πολιτισμό που δεν υπάρχει πια. Ο Ζακυνθινός και κατά επέκταση ο τανησιακός πολιτισμός χάθηκε, ενδεχομένως κυρίως λόγω του σεισμού, αλλά δυστυχώς νομίζω, τουλάχιστον για την περίπτωση της Ζακίνθου που γνωρίζω καλά, και επειδή στα τελευταία χρόνια δεν θελήσαμε να έρθουμε κοντά στο παρελθόν μας, ως προς την παράδοση και ως προς την παρακαταθήκη που μας άφησαν κάποιοι άνθρωποι που μεγαλούργησαν τους προηγούμενους αιώνες. Και νιώθω ότι θέλαμε, οι Ζακυνθινοί πάλι, δεν ξέρω αν οι Κεφαλονίτες νιώθουν το ίδιο, ότι θέλαμε να είμαστε κάποιοι άλλοι. Ίσως και ο τουρισμός έφτιαξε, δεν ξέρω τι, αλλά θέλαμε να φέρουμε έθιμα αντί να αναβιώσουμε τα δικά μας. Θέλησα να μιλήσω λίγο γι' αυτό στο βιβλίο. Νομίζω ότι περισσότερο το υπονοώ. Όποιος το διαβάσει νομίζω θα μου το πει. Δεν έχω κάτι άλλο να πω συγκεκριμένο. Το μεγαλύτερο, μάλλον το μήνυμα που θέλησα να περάσω γενικά ήταν ότι παρά τις δυσκολίες και τις κακουχίες του πολέμου, της κατοχής, των σεισμών, οι μικροί ήρωες, γιατί αυτό νομίζω ότι έπλασαν στο τέλος, οι μικρούς ήρωες, είμαστε όλοι εμείς που παρά τις καθημερινές δυσκολίες μας συνεχίζουμε και ζούμε και ερωτευόμαστε και τσακωνόμαστε και παραμένουμε άνθρωποι παρά τις μεγάλες προκλήσεις κάθε εποχής. Αυτά από μένα.